Έχω δύο σκοινιά. Ένα μπλε και ένα άσπρο. Και ένα κουτί, τα οποία είναι όλα ελεγχόμενα. Ναι, ποιος είναι? Εμπειρός. Γενερός. Σε παρακαλώ, μην κοροϊδεύεις το πάγο. Εντάξει. Α, είναι χέρι. Λοιπόν, τα δύο σκοινιά είναι ελεγχόμενα, θες να τα ελέγξεις? Ναι, για να δω. Θα βάλουμε λοιπόν ένα σκοινί από τη μία και ένα από την άλλη. Προσέχτε. Και θα δείτε οι άκρες τις αφήνω μπροστά για να τις ελέγχετε ανα πάσα στιγμή. Και τις άλλες. Εδώ και εδώ. Εντάξει. Θα ανοίξω λοιπόν και θα δείτε ότι είναι λυμμένα τα σκοινιά. Ναι. Για να περάσουν ένα με στο άλλο πρέπει να περάσουν οι άκρες. Έτσι δεν είναι? Ναι. Προσέχτε. Οι άκρες είναι σε όλη τη διάρκεια απ' έξω. Σε όλη τη διάρκεια. Προσέχτε. Προσέχτε. Οι άκρες είναι απ' έξω. Φεύγουν. Φεύγουνε, αλλά δεν μπήκαν προς τα μέσα γιατί τα σκοινιά είναι δεμένα. Προσέχτε. Τα σκοινιά έχουν δεθεί. Και είναι δεμένα τα σκοινιά. Το οποίο είναι και ελεγχόμενο. Θα το ξανακάνουμε με μια άλλη τεχνική. Το βλέπετε το κουτί. Θα βάλουμε το ένα σκοινί, θα δείτε, σε όλη τη διάρκεια, εδώ, επάνω, και το άλλο σκοινί μέσα και έξω. Το βλέπετε? Και θα το κλείσουμε εδώ. Εντάξει? Ναι. Θα βάλουμε και ένα ξύλο. Δεν είναι ενωμένα τα σκοινιά, το βλέπετε? Τα σκοινιά δεν είναι ενωμένα. Ναι. Θα βάλουμε και αυτό το ξύλο, το μαγικό ξύλο, εδώ. Θα δείτε ότι σε όλη τη διάρκεια, προσέχτε, τα σκοινιά τα βγάζουν όσο τη διάρκεια άκρες είναι απ' έξω. Εντάξει? Και εδώ απλά το ξυλάκι κρατάει αυτά που θα ενωθούν σε λίγο. Οι άκρες τους είναι απ' έξω. Εντάξει? Βγάζω λοιπόν το ξυλάκι και με το που τα τεντώσω ενώθηκαν. Θα το δει και από μπροστά. Αυτό είναι το κουτί του Dance Box. Έτσι λέγεται το κουτί, Dance Box. Αυτά. Και εδώ είναι τα σκοινιά. Θα σαπούνι. Κλείστε.